σου, Αντρέα. Γεια σου, τι κάνεις, καλά είσαι. Είσαι η πρώτη νικήτρια του διαγωνισμού, το ξέρεις, θα μαγειρέψουμε μαζί. Πήγαμε, πάμε. Γεια σας, φτάσαμε επιτέλους στο θέρμο του Λοκαρνανίας, στον τόπο που η Νότα, η καινούργια μου φίλη εδώ από αυτό το υπέροχο χωριό, δοκίμασε χοιρινό στη γάστρα. Θέλω να μου πεις, ξέρεις, γιατί είναι το αγαπημένο σου φαγητό και επέλεξες αυτό να στείλεις στο διαγωνισμό. Αυτό που το κάνει ξεχωριστό είναι ότι το τρώγαμε πολύ συχνά τις Κυριακές εδώ με τους δικούς μου. Παππού, γιαγιά, οικογενειακές στιγμές, όμορφες εικόνες, ζεστές στιγμές. Λοιπόν, πάμε να το ετοιμάσουμε. Έχουμε εδώ το χοιρινό μπούτου και θα προσθέσουμε μέσα τώρα ωραία υλικά για να το νοστιμεύσουμε και να το εμπλουτίσουμε. Θα το πεπερώσουμε λοιπόν καλά. Θα προσθέσω μέσα κρασί, ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα. Θα μου κόψει τα κρεμμύδια και εγώ εδώ, Νότα μου, θα προσθέσω σκόρδο, πορτοκάλι. Θα βάλουμε και χυμό από μισό λεμόνι. Κόψε μου λίγο δεντρολίβανο να βάλουμε μέσα και εγώ μπόλικο θυμάρι, κλαράκια από μπόλικο θυμάρι. Μαδάω και το δεντρολίβανο. Ιδανικά, αν μπορούμε και έχεις χρόνο, το κάνεις και από βραδείς για 12 ώρες, το αφήνουμε να μαριναριστεί. Πραγματικά θα βγει ένα εντελώς διαφορετικό φαγητό. Λοιπόν, το χοιρινό εδώ είναι έτοιμο και πάμε να κάνουμε και ένα ελαφρύ μαρινάρισμα στις πατάτες. Μπόλικο ελαιόλαδο. Τέλεια. Λοιπόν, έχω εδώ τη γάστρα. Θα βάλω στον πάτο τις πατάτες. Προσθέτουμε και το χοιρινό. Θα μου ρίξει λίγο νερό. Θα τη βρέξουμε καλά. Να καλύψει όλο το φαγητό. Καπάκι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω, ανυπομονώ. Μας φοβολάει. Θα καθαρίσουμε 2-3 μήλα. Λοιπόν, λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι να τα νοστιμεύσουμε τα μήλα. Λοιπόν, θα μου βάλεις και λίγη καστανή ζάχαρη. Ωραία. Λίγο ελαιόλαδο. Λοιπόν, βάζω τα μήλα. Ωραία. Μαμάσκηνα. Γραβιέρα. Χωριό. Λίγο βούτυρο. Και όπως είναι η γάστρα, την ξαναβάζουμε στο φούρνο για 30 λεπτά. Wow. Τελευταία πινελιά. Ωραία. Και τρώμε, ορκίζομαι. Λοιπόν, λίγο φέτα, ορεινές περιοχές. Γιατί Δεν νοείται χωριό χωρίς φέτα. Ακριβώς. Πάντα λίγο ελαιόλαδο φρέσκο όταν μαγειρεύεται το φαγητό στο τέλος πριν το σερβίρισμα. Σταγόνι, δεν θέλει πολύ να γυαλίσει. Μια πινελιά. Τι ωραία που τα λες. Και λίγο φρέσκο θυμάρι. Θα δοκιμάσουμε λίγο, έτσι. Εννοείται. Θέλω να μου πεις τι συναισθήματα σου βγάζει αυτό το φαγητό. Έγινε. Δεν είναι μεγάλη μπουκιά. Όχι. Θα καταφέρεις. Αστείευεσαι. Με αγάπη. Μαγειρεύσαμε μαζί και ζήσαμε κάτι μοναδικό, αλήθεια. Ήταν και για μένα μια πολύ ωραία εμπειρία. Και για μένα το ίδιο. Να είστε καλά. Πολύ. Ήρθαμε εδώ μαζί με την Νότα και μαγειρεύσαμε το αγαπημένο της φαγητό. Μπορεί την επόμενη φορά να είμαστε στο δικό σου τόπο. Μπες και εσύ στο site φαγητόαποχωριό.gr ή στο Instagram με το hashtag φαγητόαποχωριό και ας γεμίσουμε το χάρτη με νοστιμιά. Μέχρι την επόμενη φορά να μαγειρεύεις.